Στην αρχή ο Θεός δημιούργησε τον ουρανό και τη γη. Η γη όμως ήταν έρημη και ασχημάτιστη. Ήταν σκοτάδι πάνω από την άβυσσο. Τότε είπε ο Θεός να γίνει φως και έγινε φως. Ο Θεός είδε ότι το φως ήταν καλό και το χώρισε από το σκοτάδι. Το φως το ονόμασε ημέρα και το σκοτάδι νύχτα. Ήρθε το βράδυ, ήρθε το πρωί, πρώτη ημέρα. Genesis. Πρωτοπορία. Εξέλιξη. Η γέννηση. Η ιδέα του Genesis ξεκίνησε με βάση την επιτυχία και την πολύ καλή συνεργασία που έχουμε με τα παιδιά από το Simply Lab, με τον Κυριάκο και τα υπόλοιπα παιδιά, την ομάδα του από την Κύπρο. Είπαμε να φτιάξουμε μια μονάδα που κάτι αντίστοιχο όπως υπάρχει και στην Κύπρο, να φτιάξουμε κάτι αντίστοιχο και εδώ στην Ελλάδα. Το Genesis Lab είναι μια μονάδα που την φτιάξαμε έτσι με πολύ αγάπη, με πολύ μεράκι και κυρίως θέλαμε να είναι λίγο με τις προοπτικές μονάδων που έχω ήδη επισκεφτεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχει φτιαχτεί για να μπορέσει να καλύψει και ανάγκες πέρα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και επίσης δίνεται μεγάλη δυνατότητα να μπορέσει να ικανοποιήσει και Έλληνες παραγωγούς που δεν έχουν τη δυνατότητα σήμερα να έχουν μια παραγωγική μονάδα, να μπορούν να κάνουν τα υγρά τους στο χώρο μας, σε ένα χώρο πολύ πολύ επαγγελματικό. Πρώτες ύλες που χρησιμοποιούμε έχουν όλα τα δικά τους, έρχονται μαζί με τα δικά τους χαρτιά, αλλά σε όποιον υγρό και αν κατασκευάσουμε, πρώτα πριν βγει θα βγει το MSDS του, θα περάσει για να πάρει το χαρτί MSDS. Τα πλήστα που έχουμε κατασκευάσει μέχρι τώρα είναι και γραμμένα στη βάση του TPD στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το Genesis Lab ήταν μια ανάγκη στην ελληνική αγορά. Αυτή τη στιγμή δεν υπήρχε κάποια ιδιαίτερη μονάδα στα επίπεδα που θέλαμε εμείς, δεν υπήρχε μια μονάδα στα μεγέθη που θέλαμε εμείς και δεν υπήρχε επίσης μια μονάδα με τα τεχνικά χαρακτηριστικά έτσι όπως τη διαμορφώσαμε εμείς. Άρα μετά από όλο αυτό στο τελικό αποτέλεσμα θεωρούμε ότι πραγματικά υπήρχε ανάγκη για να υπάρχει ένα Genesis Lab, μια σωστή μονάδα, μια επαγγελματική μονάδα και κυρίως με το μεγάλο πλεονέκτημα και τη μεγάλη ιδιαιτερότητα που έχουμε είναι να είναι προσβάσιμη στον κόσμο, προσβάσιμη σε όλο τον κόσμο. Στο Genesis Lab κρατάμε και τον ποιοτικό έλεγχο. Ο ποιοτικός έλεγχος γίνεται με πολλούς διαφορετικούς τρόπους, αλλά ένας κύριος και ιδιαίτερος τρόπος είναι και ο έκτακτος ρόλος ο δικός μου. Στις περισσότερες φορές πέρα από την καθημερινή διαδικασία έρχομαι και εγώ κάθε μέρα για να κάνω έναν έκτακτο έλεγχο για να ξέρουμε ότι αυτό το μπουκαλάκι δεν θα έχει 0,01 του γραμμαρίου διαφορετικά από ένα άλλο στο τελικό του αποτέλεσμα. Οι συνταγές δεν κατασκευάζονται εδώ στη μονάδα. Οι συνταγές κατασκευάζονται από το The Simple Lab στην Κύπρο, που ως γνωστόν έχει βγάλει τη σειρά Steam Train. Οι συνταγές έρχονται εδώ έτοιμες, εφιαλώνονται, αφού πρώτα γίνει και εδώ ένας έλεγχος ότι η συνταγή όντως είναι αυτό που πρέπει να γίνει, γιατί οι λάθη γίνονται παντού. Γίνεται και εδώ ένας ποιοτικός έλεγχος και μετά προχωρούν στην εφιάλωση.
Παραγωγική δυνατότητα αυτής της μονάδας είναι περίπου 15.000 μπουκάλια στο 8ωρο, οπότε όπως καταλαβαίνετε είναι μεγάλη η παραγωγική της δυνατότητα και αυτή η δυνατότητα μπορεί να εξελιχθεί σε ακόμα μεγαλύτερο επίπεδο ανάλογα με τις ανάγκες τις οποίες έχουμε. Ήδη συνεργαζόμαστε με και άλλες εταιρείες του εξωτερικού, όπως γνωστόν έχουμε κάποιες σχέσεις με εταιρείες του εξωτερικού και θα καλύψουμε και ανάγκες δικές τους στην εμφιάλωση στην οποία είναι απαραίτητη να γίνει και για το εξωτερικό. Οι εργαζόμενοι στην καθημερινότητά τους, ο κύριος χρόνος απασχόλησης είναι μέσα στο clean room, που γίνεται και η παραγωγική διαδικασία. Το clean room, να εξηγήσουμε τι είναι ένας χώρος περίπου γύρω στα 60 τετραγωνικά μέτρα, που διακρίνεται από δύο προθαλάμους. Το clean room σημαίνει ότι στην πραγματικότητα δεν υπάρχει μικρόβιο μέσα στο χώρο. Υπάρχει η μηχανή αναπαραγωγής στο αέρα με φίλτρα, ενεργά φίλτρα αέρα, στα οποία κάθε 9 φορές την ώρα, δηλαδή περίπου κάθε 7 λεπτά, φιλτραρισμένος μπαίνει καθαρός αέρας και φεύγει ο αέρας που υπάρχει μέσα στο clean room. Είναι μια δοκιμασμένη συνταγή και μια συνεργασία στην οποία εδώ τα τελευταία 3,5 περίπου χρόνια ιδανική θα έλεγα. Η συνεργασία με το SIB Lab, με τα παιδιά από την Κύπρο, με ήδη μια πολύ μεγάλη μονάδα που υπάρχει ήδη στην Κύπρο. Βάλαμε τις βάσεις να γίνει και στην Ελλάδα αντίστοιχα μια πολύ μεγάλη μονάδα. Έχουμε χωρίσει κάποια πράγματα όσον αφορά την ελληνική διαθεσιμότητα και την ευρωπαϊκή διαθεσιμότητα των προϊόντων μας. Οι συνταγές όλες πραγματοποιούνται στην Κύπρο, στο εργαστήριο της SIB Lab, ένα εργαστήριο που είναι τεράστιο, είναι πάρα πολύ μεγάλη μονάδα, με ένα πολύ μεγάλο clean room, μια καταπληκτικών προδιαγραφών μονάδα επίσης και το SIB Lab. Εκεί δημιουργούνται όλες οι συνταγές, εκεί πραγματοποιούνται όλες οι προετοιμασίες για να βγει στο τέλος ένα υγρό και επίσης σαν επιστέγασμα όλων αυτών, επειδή θέλουμε να είμαστε όσο πιο επαγγελματίες γίνεται, το κάθε υγρό το οποίο το παράγουμε, προτού βγει για την ελληνική ή για την ευρωπαϊκή αγορά, έχει πάντοτε MSDS, δηλαδή είναι απαραίτητο να υπάρχει πάντοτε το MSDS προτού κυκλοφορήσει στην αγορά ένα υγρό και επίσης, σύμφωνα με την τελευταία ευρωπαϊκή νομοθεσία, ακόμα και μηδενικό υγρό που είναι, το έχουμε καταχωρήσει με το απαραίτητο κόστος, έτσι, γιατί και αυτό είναι σημαντικό να ακούγεται, να το ξέρει ο κόσμος, στην πλατφόρμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τα μηδενικά υγρά. Όσον αφορά για τις νοικοτεινούχες βάσεις, ναι, μπορούμε να το κάνουμε και αυτό. Είναι στα άμεσα σχέδια μας. Όσον αφορά για 10 μέλα μπουκαλάκια που χρειάζεται κάποιος πελάτης μας στο μέλλον, ναι, μπορούμε. Στη μονάδα μας, στο Genesis Lab, μπαίνοντας κάποιος ακόμα και στο προθάλαμο, υπάρχουν ειδικά απολυμαντικά για τα χέρια, στα οποία συνιστούμε και μάλιστα σε εισαγωγικά απαιτούμε από τους επισκέπτες, από όλους τους επισκέπτες, να απολυμάνουν τα χέρια τους. Και βέβαια, προτού οι επισκέπτες πάνε και στον περαιτέρω χώρο του clean room, εκεί υπάρχει και ένα δεύτερο κομμάτι πάλι ξανά απολύμανσης, είτε και στην είσοδο είτε και στην έξοδο, θα μπορεί κάποιος, και επίσης με τον κατάλληλο εξοπλισμό ασφαλείας για θέματα πάντοτε καθαριότητας, πηγαίνουν οι επισκέπτες στο χώρο του clean room για να δουν και τη διαδικασία παραγωγής. Το Genesis Lab έχει μια πολύ μεγάλη παραγωγική δυνατότητα. Η μονάδα και η μηχανή η οποία χρησιμοποιούμε, η μηχανή παραγωγής την οποία ήδη λειτουργούμε κάτω, έχει τη δυνατότητα να παράγει από 10 ml, από 30 ml μπουκαλάκια, από 60 ml μπουκαλάκια, από 120 ml μπουκαλάκια. Άρα έχει μια πολύ μεγάλη γκάμα και όσον αφορά τα διαφορετικά μπουκαλάκια. Δεν ξέρουμε στο μέλλον πώς θα εξελιχθεί η ζήτηση στην ελληνική ή στην ευρωπαϊκή αγορά, αλλά αντίστοιχα και να καλύψουμε τις σημερινές ανάγκες.
παραγωγική διαδικασία και η παραγωγική δυνατότητα δεν εξαντλείται μόνο στο 60μl και το 120μl μπουκάλι που ξέρουμε σήμερα στην ελληνική αγορά. Η μονάδα παραγωγής που είδατε εκεί κάτω έχει τη δυνατότητα να παράγει μπουκαλάκια και των 10ml και των 30ml και φυσικά των 60 και των 120 που ήδη κάνουμε. Οι στόχοι μας και το πλάνο μας είναι άμεσα στην ελληνική αγορά να υπάρχουν και τα 10ml, γιατί έχουμε ήδη καταχωρήσει μπουκαλάκια των 10ml με υγρό αναπλήρωση, έτοιμο υγρό αναπλήρωση των 10ml στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Κυκλοφορούν ήδη αυτά τα μπουκαλάκια, απλά η ζήτηση ακόμα στην ελληνική αγορά δεν είναι τόσο μεγάλη, ωστόσο ανά πάσα στιγμή την επόμενη μέρα είμαστε έτοιμοι να τα προωθήσουμε και να τα διανέμουμε και στην ελληνική αγορά. Το Genesis Lab είναι μια λέξη που μου άρεσε πάρα πολύ. Το Genesis δείχνει κάτι καινούργιο, δείχνει κάτι που γεννιέται. Μου άρεσε πάρα πολύ σαν λέξη. Τα παιδιά που εργάζονται για μας στο τεχνικό κομμάτι και κυρίως στο κομμάτι το δημιουργικό μας έφτιαξαν ένα φανταστικό λογότυπο, οπότε επειδή είναι κάτι πολύ καινούριο για την ελληνική αγορά σε αυτό το επίπεδο, σε αυτό το μέγεθος, νομίζαμε ότι αξίζει τον κόπο να ονομαστεί ένα Genesis Lab. Στο Genesis Lab έχουμε ένα όνειρο, έχουμε ένα πλάνο. Θέλαμε αυτή η μονάδα, αυτή η πολύ καλή επαγγελματική μεγάλη μονάδα που έχουμε δημιουργήσει, να είναι ανοιχτή στον κόσμο. Δεν θέλουμε να υπάρχει καμία σκιά, κανένα ερωτηματικό σε κανέναν χρήστη, σε κανένα ατμιστή, σε κανένα υποψήφιο που θέλει να ξεκινήσει το ηλεκτρονικό τσιγάρο για το πού και πώς φτιάχνονται τα υγρά αναπλήρωσης. Θέλουμε λοιπόν να είναι μια μονάδα στην οποία να είναι προσβάσιμη στον κόσμο. Αυτό είναι το όνειρό μας. Από τον επαγγελματία που έχει και αυτός ένα κατάστημα, από τον επαγγελματία παραγωγό επίσης που θέλει να φτιάξει μια σειρά υγρών γιατί το πιστεύει πάρα πολύ, επίσης από τους απλούς ατμιστές, αλλά ακόμα και από τον απλό κόσμο, τον οποίο θέλει να ξεκινήσει το άτμισμα, θέλει να φύγουν τα ερωτηματικά που έχει γύρω από το άτμισμα σχετικά με τα υγρά, με το πού και πώς φτιάχνονται, επειδή έχουν ακούσει πάρα πολλά και επειδή λέγονται πάρα πολλά. Το μεγάλο μας όνειρο είναι αυτό. Είναι open house. Είναι το lab, το Genesis Lab, να είναι ανοιχτό στον κόσμο. Και έτσι έχουμε καθιερώσει κάθε Παρασκευή 11 με 4 θα είναι ανοιχτό στον κόσμο όποιος θέλει να το επισκεφθεί με τον απαραίτητο προστατευτικό εξοπλισμό που θα συνιστούμε και θα τροφοδοτούμε τους επισκέπτες μας να βάλουν και θα κατεβαίνουν κάτω και θα βλέπουν τη διαδικασία στο clean room, τη διαδικασία παραγωγής.